Κάτσε, εγώ θα πάρω τώρα πρώτο παιδί. Περίμενε, θα πάρω πρώτο τώρα. Περίμενε. Τι λέει αυτός. Κοίτα το λένε πως πάει, κοίτα. Με το πράσινο θέμα που πηγαίνει γύρω. Είναι και πόζα. Τρελόχρε. Κάνω και εγώ dance. Α, ναι, ο χοντρός γαμάει με dance. Το πατσοκύλι. Γίνα ρε μάλακα να φέρεις προς τα κάτω να βλέπουμε το πατσοκύλι. Κοίτα την κοιλιά. Κοίτα. Belly dance. Ένα μπουγά από... Να τα γράψεις αυτά, έτσι. Θα γίνει τις φωτάρες, θα γίνει. Ένα. Τρελαίνεται ο τύπος. Αλλά πραγματικά πιστεύω ότι όταν βλέπω 30 μέρ θα ακούσω ένα black man από πίσω να φανάζει «Κυρίες μου!» Έτσι όπως σηκώνει το χέρι. Πού? Ωραία, πάρ' το. Σε ένα βαρέλι. Ρε μαλάκας είσαι. Α. Εγώ έχω σωράκα κάτω και τι άλλο. Από πού είναι η καριόλα η Κατάρινα. Βλέπεις τι γίνεται, έτσι. Πού να δεις λίγο τώρα θα γίνει. Κάτσε να δεις. Καταρίνα είναι να σε κανιάζει σαράτη. Όχι ρε πούστη. Όπου να είναι το χωσά. Θέλω φράψτε, λέω κάτω. Γιατί θα πάνε εδώ εσύ να πασπάσουνε. Θα κάνε κάτι, μόνο εγώ παίζω. Όχι, εδώ είναι όλοι. Πού σταμάτησε το βαρέλι κύριε Μάρα, γιατί σταμάτησε πάνω στο δικό μας. Έλεος. Σκάει ρε. Αλλά το πάτησα μια φορά και πήγε και σταμάτησε πάνω στο δικό μας το τέτοιο. Ναι, 2 φορές σκάει, αλλά όχι έτσι όμως. Είχε ασπίδαθος. Να κυνηγάω την Άννη, καριόλα. Θα σου πω εγώ τι είναι. Καταρίνα, πού βόσκει, γιατί κάτω δεν είναι. Ωραία. Level 1. Τι κάνει λίγο το βούτσο. Πήγα να στο έριξω εκεί πέρα μέσα στα μούτρα. Δεν πειράζει, γεμίζω ρε. Φόβασε. Τι είναι θέμα και γεμίζω μάνα. Μην τζάρισε. Έχει τα γύρι της φουτάνας. Κάτσε να γεμίσω και να σαποδούμε ακριβώς. Το φάγε. Κοίτα. Πες τα μου αυτά τα θέματα, πες τα μου ότι τα κάνεις αυτά τα θέματα. Φύγε.
Περίμενα, δεν έχω ρε μα, να γεμίσει. Πήγες, μην ψάχνεις εσύ. Κάτι. Wow. Τι φύγε ρε μαλακα, εδώ είμαι ακριβώς, μην ψάχνεις. Α, το ακριβώς το φαγε. Σου η Καταρίνα πάλι. Ω, βοήθεια. Ναι, ναι, εντάξει, τώρα έχω φλάσ. Όπο, μην ψάχνεσαι ρε, πολύ ξύλο ρίχτε ρε. Με ρεψίματα και λοιπά. Πάω. Ξύλο πέφτει, ναι, μπότα θα πάρω τώρα γιατί αυτός πάει πολύ αργά. Έχω ένα θέμα. Πολύ φαπαρέ. Τι κότα είναι αυτή η Fortune ρε μαλάκα. Λείπει. Πάλι λείπει η Καταρίνα. Όχι, ναι. Έρχομαι με τρελό θέμα ρε. Έρχομαι, φοβάσαι, έρχομαι. Εγώ κάτω, μην πιέζετε καθόλου, μπας και είναι ζώα. Μης από πάνω. Έφερα. Τι θα κάνω αυτά τα ντρόφ. Μην την πετάς μπρος πίσω, είμαι εγώ. Και σε αν την πέταξε για να της κάνεις τη μαλακία σου. Μα όταν κάνω το jump που κάνω είναι instant, αν την αλλάξει τέσσερα. Δεν ξέρω τι κάνει. Είναι μπλοκ ρε Λέπνερ. Μις μid. Δεν άφη. Πήγαινε πίσω. Με ρευσίματα και λοιπά άλλο δικός μου. Λείπει η Καταρίνα. Αγόρασε μου ένα health potion και φέρτο μου και κάνε trade. Η Καταρίνα που πήγε ο Κορ. Μις mid. Εκεί ρε, να τρως και κρυπάκια μαζί, έχει πέσει ρόλο αυτό που σου λέω. Πώς ορμάς έτσι ρε μαλάκα. Τι καλά ρε γαμώ την πουτάνα μου. Και δεν μου το λες αυτό το θέμα. Μου λες και καλά ας πούμε. Πάω πίσω. Μαλάκας. Αβάστα. Οχ. Ναι, ναι. Ό,τι και να πεις βασικά τα stats. Τι κότα είναι αυτή η Fortune ρε μαλάκα. Λοιπόν, έρχομαι από πίσω και τον πετάω με ulti μέσα στο tower. Μην με δει όμως. Τι κάνεις εκεί, είσαι τη λίγο. Λοιπόν,
Έλα. Καλό θέμα, κατατσί. Όχι ρε μαλάκα, πώς πέθανες. Μαλάκα με ψήματα με όλα τα θέματα, έτσι. Αφού με βλέπεις από κάτω, δεν το βλέπεις. Τι στο δια... Πάτα ρε, όχι ρε, δεν μαλάκα. Ποιος, όλα θα γίνει. Που τον έχω κάνει μάγκα, έτσι. Μάγκα, το σου λέω, μάγκα τον έχω κάνει. Τον έχω κάνει μαγκίτη. Κοίτα πως τον κατέβασα, τα μισά του το έφαγα, τα μισά key points. Έτοιμος είμαι, ρε. Εντάξει, δεν υπάρχει. Πάμε. Έχω και ούλτι. Τους φέρνω. Όχι ρε πούστη, νόμιζα θα πάει από εκεί αυτή η καριόλα. Κάτι δεν πιάνω. Άνι αρχίδια. Πεθάνεις. Μη. Είναι με τον Μπούτσα αυτή η φόρτου, μαλάκα. Δεν κάνει τίποτα. Κάθεται πίσω και με κοιτάει. Δεν κάναμε καλό θέμα, όχι. Έπρεπε να γυρίσουμε με τη μία στην άλλη. Μας γάμισε. Αλλά και θα μας δείξουν και το tower τώρα. Τελείωσε το tower. Τι λες ρε. Τώρα πες λείπουν από κάτω με είχαν φάει. Ένα death, θα παμείς. Ένα παμείς. Κάπως είμαι και πηγαίνω έρχεται σε όλο το game. Ναι, αλλά αυτό ξέρεις ότι ήταν καλό τώρα. Που την έβλεπα. Τίποτα. Φτιάξω ένα βίντεο που θα λέει πότε να λέτε τα μυς. Στο YouTube θα το ποστάρω. Έλα, έρχεται η Καταρίνα Μίτμαν. Όχι. Το Σοράκα. Σοράκα. Ωραία, μπράβο ρε, για τον Δράκο. Εκεί μας. Αφού παγωθήκατε, Δράκο, Σοράκα, Δράκο. Αφού είπατε Σοράκα ρε μαλάκα. Ψάχνεσαι ρε, μην ψάχνεσαι, έχει τον κανένας εδώ. Έχουν έρθει μέσα στο θάμνο, πρόσεξε μέσα στο θάμνο εκεί. Όχι, έλα, έρχομαι κι εγώ. Παιδιά, ναι, το tower κάτω όμως έχει πρόβλημα, δεν το βλέπετε. Ναι. Την Καταρίνα πάμε πρώτη,
μας την φέρει εδώ ο Σόζα. Θέλει να κάνει ούλτη τώρα αυτό. Σόζα, έχεις κάποιο κάτι Λοιπόν. που θέλεις μετά? Μπορώ να τους φέρω εγώ από εδώ, μπορώ να τους φέρω. Μην το κάνει στυλ. Μουλάκια. Βλέπεις εδώ πως τους έφερα έτσι στο tower σε εμάς. Είδατε εδώ τι έγινε, έτσι πιστεύω. Πάω πίσω. Τι θα γίνει κάτω ρε παιδιά, εγώ χρειάζομαι βοήθεια κάτω. Όλοι κάτω είναι, πού είσαστε εσείς? Μαλάκα. Έρχομαι, κοίτα το map. Κοίτα το φόνι. Έλα βρε μαλάκα, εσύ φάρμα το map. Όπου μαλάκα, πολύ ξύλο ρε, πολύ ξύλο. Όχι μαλακίες. Πολύ ξύλο μιλάμε εδώ πέρα. Σπρώξτε να κάπως την Καταρίνα ρε μαλάκα, με έχει φάει 2 φορές έτσι. Έλα, τάγκ έχεις. Ω, Όχι. Έλα, το φάω να στο το μαπέλ. φέρ την Άννη κοντά. Για να την πετάξω πίσω. Καλό. Εδώ δεν πλησιάζει κανένας, βλέπεις τι γίνεται, έτσι. Κανένας όμως. Ωραία. Αλλά εντάξει, Έτσι σφαρμά. κοντά, μπορεί. Μπράβο, φάω το κι άλλο. Τους φέρνω από εδώ, τους φέρνω από εδώ, άμα θέλετε. Φέρ τους σε μένα. Για να πετάξω έναν πίσω. Χέρι με χέρι θα τους πάμε. Αλφάιτα από πίσω σας. Κάντε κάτι μωρέ! Τι θες να κάνω, εκεί είμαι. Πέτα πίσω τη γαμμένη την Καταρίνα. Πέταξα ο Μαλφάι. Με έχει φάει 3 φορές, έλα. Άρα. Πότε τις έκανα μαλάκα. Εμένα πώς με είδες που άφησα το βαρέλι και δεν το σκασά και μόλις την πίεσες της το σκασά μες στα μούτρα. Πω πολλά θέμα που έκανα, ήταν πολύ επαγγελματικό αυτό. Πολύ professional. Κάνε κανένα σπρώξιμο να γλιτώσω ο Κάστελ εγώ. Τι αυτό κάνω ρε φίλε. Με Ούλτι. 3 φορές έχω πέθει. Ρε μαλάκα, ήμασταν 3 άτομα και ο άλλος μας βάραγε και τους 3. Και μετά μπήκε η Καταρίνα.
Έλα ρε μαλάκες, είμαι μόνος μου, δεν βλέπετε ότι είναι 500 άτομα. Είναι νεκροί, βρε. Έλα ρε μαλάκα Φόνικ, τι κάνεις να πούμε. Έχεις φαρμάρει όλο το map ρε μαλάκα. φαρμάρει. Και αφήνεις τα tower. Ρε μαλάκα τώρα μου λες μαλακίες έτσι. Έλα ρε μαλάκα τώρα να πούμε, μαλακίζεσαι και φαρμάρεις όλο το map, εμείς κάνουμε κάτω να πούμε μονίμως. Καλά, τι και έτσι κι αλλιώς ρε μαλάκα μας δουλεύεις. Τόση ώρα είμαι κάτω, έχεις έρθει καθόλου κάτω αρχίδια, μια φορά ήρθες τώρα. Καλά, εντάξει, έλα. Έλα, μην φαρμάρετε συνέχεια, ρε μαλάκι, έχει πάει 20 λεπτά παιχνίδι. Αφού ο άνθρωπος δεν κάνει ρε μαλάκα. Τώρα θα το μάθεις. Έλα, φάτε και σπάστε κάτι. Πρέπει να σπάσω πρώτα. Το πήρα. Όλοι. Τώρα βρε μαλάκα. Καλά φαρμάρει παράδος. Κάμισε τα μαλάκα, δεν παίζεται τίποτα. Δεν υπάρχει αυτό που κάνεις. Το χάσαμε το πίπο, τι. Μαλφάι και Σοράκα. Τι πιάσε την ρε μαλάκα. Πίσω σου. Σε σουρά. Τρέχα σε μένα μα είναι. Τρέχα προς τα μας. Σου είναι μαλάκα Φόνικ. Τώρα, μπράβο ρε. Στην ώρα σου ήρθες. Έλα, να σου πω κάτι φαρμάρεις ειλικρινά ρε μαλάκα. Είσαι τρελός κοπάτσος ρε μαλάκα. Έλα τώρα ρε μαλάκα, άντε. Άντε κάμισε να πούμε. Κάπας μόνο μαλάκα. Τι κάνεις. Μα είναι μαλάκα μόνος το λέτε. Θα κάνει όλο, για να ανοίξει το. Έλα σε μας. Μια φορά να έρθει κάποιος να κάνει κάτι να σε πω. Δεν είδες με πόσο έχω μείνει ρε μαλάκα. Δηλαδή θέλω να μην ξαναπάω ποτέ κάστερ, έτσι. Να παίζουμε με 5 μιλί. Δεν έχω κανένα πρόβλημα. Μαλάκα είναι τρελή κομπάση, οι άνθρωποι δεν... Να λέμε. Δεν έχω να ξαναπάω ποτέ κάστερ. Κυνηγά. Τι απειλή ρε μαλάκα, δες τι items έχω. Απίλπια, τι παίζεται. Το Sunfire Cape είναι ability power. Αυτό που μου δίνει 600 life, ζω και μάνα. Και μάνα. Όλα γιατί με γέννησες. Αλλά έχεις φαρμάρει όλο το map και μου σπάς και τα αρχικά. Ότι εγώ είμαι στα fight ρε φίλε. Ότι δεν βοηθάς καθόλου, αυτό έχει σχέση. Ότι δεν βοηθάς καθόλου. Άστα αυτά.
τεσσάκι. Θα τους φέρω εγώ και με την ulti άμα κατεβούνε λίγο. Σου έχουν πάρει χαμπάρι βέβαια. Ω μαλάκα! Έγινε τρελό θέμα εδώ, έτσι. Καθόλου έτσι έτσι όπως τον έχω παίξει λίγη κοπάς. Εμένα βαρά. Πάω πίσω εγώ, Πίσω. Εντάξει. Δεν μιλάς ωραία, δεν μιλάς καθόλου ωραία. Τι θα πει πούς. Πάω τον μπαφάκι μου, Θα γίνει σου θα βαράω εδώ, δεν ξέρω. Είναι ένα θέμα σοβαρό. Σόζα. Έλα. Θέλω να μου πεις ένα πράγμα. Ναι. Όπως είμαστε εκεί πέρα μέσα στο teamfight, ρε παιδί μου, και ρίχνουν φαλιάρες. Ναι. Επειδή ρε παιδί μου ξέρεις, μπαίνουμε καιρό σε teamfight, ρε παιδί μου, και μέσα στο teamfight καταλαβαίνεις ποιος είναι γύρω σου. Ναι. Βλέπεις κανένα φιλικό πρόσωπο να λείπει τώρα πια. Φιλικό πρόσωπο να λείπει. Ναι, η αλήθεια είναι πως ναι. Είναι προσγγίζει μεριά. Αυτό το φιλικό πρόσωπο που βλέπω ότι λείπει από τα team fights τα τελευταία. Έτσι, βλέπεις ότι γίνεται, έτσι. Πώς τους πετάω πίσω και τους φέρνω. Ποιο τσάτζε. Τους έφερα πίσω ρε μάλλον. Άντε γαμίσου. Θα πάω, εσύ να βγαίνεις το πρόβλημα. Πάρα φαβάρπανα. Μπορείς να τζουγκάρεις εξώ, σώζα. Σώζα. Πέτω. Δεν θα πω τερασταμάρο από πάνω. Θα σας τους φέρνω εδώ. Πού είναι ο Φόνικ. Έναν φέρε. Το τάγκ θα τους έφερες μωρ μαλάκα. Τι να κάνω ρε μαλάκα, αυτός ήταν αυτός μπήκε. Σφαίρα. Τους έφερες όλους. Να κάνω αυτός μπήκε εκεί στη μέση. Εδώ για τρελό λένε να ψοφάει. Ψόφισα. Τι μπράβο μαλάκα έφαγα σταν, τα φαγα όλα ζώο. Μπαίνω. Ρε μαλάκες, αφού σας είπα μπαίνω. Μαλακές, έχετε αυτοκινικές στάσεις όλοι τώρα.
Πάτε τη καμημένη την άλλη. Αχ, ρε μαλάκα, δεν μπορώ. Ο λαιμός μου έπιασε. Μαλάκα, δεν μπορώ. Μαλάκα, χάσαμε 2 towers. Μαλάκα, δεν μπορώ. Τι, 2 και έχει κι άλλο. Κάνε recall, τι να πω. Ναι, δεν... Τι μιλάς εσύ ρε μαλάκα φαρμάκο. Με τον γκέι. Ναι, αφού αυτό κάνεις. Και θυμάσαι κάπου θα πάει. Το πήρε καλά καλά. Πιάστε τους, πιάστε τους, πιάστε τους. Μεγάλα. Πίσω, πίσω, πίσω. Μαλάκα, δεν μπορώ. Χρέωσες μέχρι τα αυτιά μαλάκα. Εκεί πέρα αυτό που κάνεις. Χάσαμε 2 towers. Ήταν ωραίο όμως γιατί λέω μπαίνω και με το που μπήκα βγήκα ακριβώς, Δεν κουνήθηκε καν. Μαλάκα, την άρθα που κάνω, ούτε καν. Δεν μαλάκα δεν με βλέπεις ότι γελάω όλη την ώρα. Γι' αυτό σου λέω. Γι' αυτό σου λέω, δεν μου το λέγατε να πάω να δω κάνα Σπαρτάκους. Έχεις Εγώ. Τώρα γάμισε το, πάω να δω στους άλλους. μαλάκα μου, ήταν ωραίο αυτό. Δεν θες να έρθω. Πάνω. Δεν, βασικά έχει φύγει. Δράκος. Έλα. Μίλησε. Το σπάσανε. Όχι, δεν θυμούσε. Ναι, δεν με σπάσανε. Άκου. Άκου τι λέει, μαλάκα τύπος. Μαλάκα, ο άλλος βγάλτε την άμυνα, εγώ σπάω πάνω. Άκου ο τύπος τι λέει, ρε μαλάκα. Ναι, κάπως έτσι. Θα με γαμίσουν εμένα, είμαι πόνος μου εδώ πέρα. Μαλάκα μου κλείψαν τα kill, σε γαμίσω. Έχει Guardians, Cloud Mine. Κάμπα όλη. Έλα εδώ που πας να φύγεις. Τι Frozen Male. Τη γλίτσα κάτω. Άρα μου τελειώσει εμένα το πάνω από. Να πάω τα αυτά της Χανή. Πάω κι εγώ μπροστά. Μια χαρά θα πω, αλλά δεν έχω... Και εγώ τι κάνω ρε μαλάκα, να παράω. Ο Σαράτης έβγαλε τα μπουκμένα του.
Αρέτε. Τι εννοείς? Καταρίνα, έβγαλε τα αποδειμένα σου. Ναι ρε μαλάκα, μέτρα για να μπούμε όπως να είναι. Συγχωρείς, δηλαδή έχεις παράπονο από το πώς έπαιξα το Sing για πρώτη φορά.